Οι λάμπες αυτοί εδώ πέρα που κάτω στη σειρά έχουν σπάσει να μείνουν 4-5 να τα έχει ρίξει όλα κάτω. Ξέρεις τι περνάει, δεν μπορείς να φανταστείς. Δεν μπορείς να φανταστείς τι περνάει. Αυτό δικό μας αυτό δεν ξέρω. Αυτή τη στιγμή επηρεάζει να πούμε, τώρα να το γυρίσαμε στην δουλειά να πούμε και δεν είναι τόσο πάνω. Ναι, σε 5 λεπτά. Δεν ξέρω. Καλύτερα δεν είναι να κάνουμε ένα σώμα. Όχι, 2 σήματα για να δούμε τις ώρες. Όχι, κάνει 2 σήματα. Στείλε ένα τώρα, στείλε το ένα. Και το άλλο κατά τις... Και το άλλο ναι, αργότερα. Οκ.